Και να περάσουμε στον επόμενο ομιλητή. Να καλωσορίσουμε τον κύριο Λιαπάτη. Θέλετε εγώ? Ναι. Εξαιρετικός, αγαπητός συνεργάτης, ο κύριος Λιαπάτης, ένας αντίστοιχος και ανάλογος δάσκαλος με την κυρία Νούνη. Έχουμε την τιμή να είναι εκπαιδευτικός και εκείνος στο Θεσσαλικό ΙΕΚ και ακόμα καλύτερα έχουν την ευκαιρία οι σπουδαστές μας να διδάσκονται εξαιρετικά από τον κύριο Λιαπάτη. Η ιδιότητά του είναι οικονομολόγος και μάλιστα μεταπτυχιακός πάνω σε αυτό το κομμάτι. Κύριε Λιαπάτη, ευχαριστούμε πολύ. Καλώς σας βρίσκω και εγώ με τη σειρά μου όλους. Να δώσω κι εγώ κλισέ βέβαια, τα είπατε αρκετές φορές, θα τα πω όμως κι εγώ γιατί και αυτό είναι το χρέος μου. Συγχαρητήρια στο Προεδρείο, συγχαρητήρια στους χορηγούς, συγχαρητήρια σε όλους τους εμπλεκόμενους, γιατί είναι από τις πιο ωραίες εκδηλώσεις που βλέπω και από άποψη οργάνωσης γενικότερα. Και από ομορφιάς. Σωστό. Σωστό. Παράληψή μου. Τι θα δούμε σήμερα λοιπόν μαζί? Να σας συστηθώ κιόλας. Είμαι οικονομολόγος, με μεταπτυχιακό στη διοίκηση ανθρώπινου δυναμικού από την ΑΣΟΕ και μεταπτυχιακό στην εκπαίδευση ενηλίκων. Είμαι κι εγώ μεταξύ άλλων δραστηριοτήτων και στην οικογένεια του Θεσσαλικού ΙΕΚ στο παράρτημα εδώ των Ιωαννίνων, ένας από τους καθηγητές σε αντίστοιχες ειδικότητες, ενώ εργάζομαι κυρίως στην εκπαίδευση ενηλίκων από το 2014, στη μη τυπική που λέμε δηλαδή, αλλά και στην τυπική εκπαίδευση που είναι δηλαδή τα δημόσια σχολεία και πιο συγκεκριμένα σε δημόσιο λύκειο. Τι θα δούμε σήμερα μαζί και θα χαρώ και εγώ αντίστοιχα να συζητήσουμε έτσι οποιασδήποτε ερωτήσεις προκύπτουν. Στα πλαίσια της σημερινής ενότητας που μιλάμε για διαβίου μάθηση, μιλάμε για επαγγελματική εκπαίδευση, μιλάμε για όλο αυτό το πράγμα, σήμερα θα μιλήσουμε μαζί για τα λεγόμενα soft skills, δηλαδή τις λεγόμενες οριζόντιες δεξιότητες, που είναι δεξιότητες ουσιαστικά που πρέπει όλοι μας να κατέχουμε στον εργασιακό στίβο και δεν έχουν να κάνουν με αυτό που λέγαμε πριν, δεν έχουν να κάνουν δηλαδή με το τεχνικό κομμάτι, το οποίο είναι δηλαδή η επαγγελματική κατάρτιση. Θα δούμε λίγο ακριβώς τι πράγματα είναι και τι συζητάμε. Είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων, είναι δηλαδή οριζόντιες δεξιότητες, είναι μία από τις έννοιες που χρησιμοποιούμε, που μπορεί ουσιαστικά να τις έχουμε σαν άνθρωποι, σαν χαρακτήρες. Μπορεί αυτά που έχουμε να συνδέονται με οποιαδήποτε εργασία κάνουμε, έτσι. Είτε είμαστε ποδολόγοι, είτε είμαστε ελεύθεροι επαγγελματίες στον κλάδο, είτε είμαστε εργαζόμενοι σε κάποιον άλλον. Και πραγματικά αυτή τη στιγμή στην αγορά εργασίας υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο έλλειμμα, σύμφωνα με τις επιχειρήσεις, για εργαζομένους που να έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά. Όσοι είστε εδώ ελεύθεροι επαγγελματίες, ειδικά με προσωπικό, νομίζω στο τέλος σε μια ελεύθερη συζήτηση έτσι που θα μπορέσουμε να κάνουμε, νομίζω θα μου το επιβεβαιώσετε. Να δούμε όμως συγκεκριμένα ποια είναι αυτά και πώς στην πορεία εμείς μπορούμε να βελτιωθούμε σε αυτά και να γίνουμε καλύτεροι και να τα αναπτύξουμε. Κάνοντας όμως έναν απαραίτητο διαχωρισμό στην αρχή. Έχουμε τα hard skills που μας τα εξήγησε και πολύ ωραία πριν η κυρία Αδαμαντιάδη, που έχουν να κάνουν δηλαδή με το τεχνικό κομμάτι. Έχω το χαρτί, έχω το δίπλωμα, ξέρω να κάνω τη δουλειά. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπορώ να σταθώ σε ένα επαγγελματικό περιβάλλον. Πρέπει να έχω ένα συνδυασμό πραγμάτων, γιατί δεν μετράνε μόνο τεχνικές δεξιότητες, καθώς δεν θα εργαστώ μόνος μου κάπου. Θα αλληλεπιδράσω. Δεν θα αλληλεπιδράσω με τον πελάτη, δεν θα αλληλεπιδράσω με τον εργαζόμενο που κάνει το ίδιο πράγμα με μένα, πιθανότατα με τον εργοδότη. Πώς αυτά όμως διαδραματίζουν πλέον στις μέρες μας έναν σημαντικό ρόλο και θα πρέπει εμείς να δώσουμε την απαραίτητη έμφαση. Θα πάμε σήμερα λοιπόν να κάνουμε ένα top 10, να το πω έτσι, να δούμε τα 10 πιο σημαντικά μαζί και να δώσουμε και αντίστοιχα παραδείγματα φυσικά και στο δικό σας κλάδο όσο γίνεται, αλλά και γενικά. Έτσι. 10 απαραίτητα λοιπόν, τα οποία πραγματικά ό,τι δουλειά και να κάνετε στο μέλλον, είτε για το αντικείμενο εδώ που συζητάμε, είτε για οτιδήποτε, πραγματικά χρειάζεται να το έχουμε. Από τα πιο βασικά θα έλεγα ότι είναι το κομμάτι της επικοινωνίας και συναισθηματικής νοημοσύνης, το λεγόμενο emotional intelligence. Είναι δηλαδή όλη αυτή η αλληλουχία, θα έλεγα, των
αλληλεπιδράσεων μέσα σε ένα εργασιακό χώρο. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν προσαρμοστικότητα και καταλαβαίνουν κατευθείαν σε ποιο χώρο μπήκαν, τι δυνάμεις ασκούνται εδώ, ποιος είναι αυτός ο οποίος κάνει κουμάντο, ποιες είναι οι απαιτήσεις της δουλειάς. Και υπάρχουν άνθρωποι δυστυχώς που θέλουν έναν πολύ περισσότερο χρόνο για να προσαρμοστούν σε αυτό το κομμάτι. Θα δούμε κλείνοντας την σημερινή παρουσίαση και τεχνικές, είπαμε, για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε όποια δεξιότητα από αυτές θεωρείτε εσείς ότι έχουμε κάποιο έλλειμμα. Πάμε στο κομμάτι της αυτοπαρακίνησης. Αύριο μεθαύριο, πολλές και πολλοί από εσάς θα κάνουν τη δική τους επιχείρηση. Θα είναι ελεύθεροι επαγγελματίες ή υπάρχουν και υφιστάμενοι ελεύθεροι επαγγελματίες μαζί μας. Όταν είμαι μόνος μου και διευθύνω την επιχείρησή μου, δεν έρχεται κάποιος να μου πει να δουλέψω περισσότερο, Θα πρέπει εγώ ο ίδιος να έχω ένα κίνητρο να πετύχω τους στόχους μου. Ποιοι είναι αυτοί οι στόχοι? Να βγάλω περισσότερα χρήματα, να αναπτυχθώ περισσότερο στη δουλειά μου. Όποιους στόχους έχουμε ορίσει εξ αρχής. Όμως θα πρέπει εγώ να μπορώ να δίνω κίνητρο στον ίδιο μου τον εαυτό. Μην περιμένουμε πάντα κάποιον, ιδιαίτερα όσοι από εσάς εργάζεστε ή θα εργαστείτε στο μέλλον σαν υπάλληλοι, μην περιμένετε κάθε φορά να σας λένε ακριβώς τι θα κάνετε, γιατί πρέπει να το κάνετε και γιατί πρέπει να προσπαθήσετε περισσότερο. Δείτε το σαν μια εσωτερική δύναμη η οποία αφορά εσάς και αφορά μόνο τη δική σας επαγγελματική εξέλιξη. Σήμερα είστε σε ένα εργοδότη, αύριο θα είστε σε άλλον. Κοιτάξτε τον εαυτό σας και πώς μπορείτε εσείς να αναπτυχθείτε. Άλλη μια δεξιότητα από αυτές που συζητάμε, που θεωρώ ότι υπάρχει πολύ μεγάλο έλλειμμα στην αγορά, είναι το κομμάτι της πρωτοβουλίας. Είναι λογικό, αν είστε ιδιαίτερα σε μια έτσι μικρή ηλικία, να το πω έτσι, να μην αναλαμβάνετε πάρα πολλές πρωτοβουλίες και να θέλετε να σας λένε πρώτα τι θα κάνετε. Αυτό είναι λογικό. Δεν γίνεται όμως να περνάνε τα χρόνια, να αναπτύσσεστε σε έναν εργασιακό χώρο και να μην δείχνετε ότι θέλετε να αναλάβετε πράγματα. Δεν γίνεται γενικά να έχουμε συνεχόμενες αυξήσεις μισθού ή να ζητάμε αν δεν αναλαμβάνουμε περισσότερα πράγματα. Οπότε η ηγεσία και η πρωτοβουλία είναι μία δεξιότητα η οποία θα έπρεπε να αναγνωρίζετε. Αν μιλήσουμε ρεαλιστικά και με ρωτήσετε στο τέλος αν αναγνωρίζετε, θα σας απαντήσω όχι πάντα. Δυστυχώς. Όμως θα έπρεπε να αναγνωρίζετε και αν θέλετε να κάνετε πράγματα στο μέλλον, θα πρέπει σίγουρα να παίρνετε πρωτοβουλίες και να κάνετε πράγματα. Και πάλι σας λέω να τα κάνετε για εσάς, για τη δική σας εσωτερική εξέλιξη και για κανέναν άλλον. Έτσι. Πάμε στο αίσθημα ευθύνης και στο κομμάτι της υπευθυνότητας. Εδώ τι είναι αυτό το οποίο συζητάμε? Θα πρέπει να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας, ιδιαίτερα όταν τα πράγματα πηγαίνουν στραβά. Δεν γίνεται να εργαζόμαστε και να μην γίνουν λάθη. Όλοι θα κάνουμε λάθη. Δεν γίνεται να τα κάνουμε τα πράγματα σωστά. Υπάρχουν όμως άνθρωποι οι οποίοι όταν γίνεται το λάθος, όσο μεγάλο και να είναι αυτό, βγαίνουν μπροστά και λένε «Εγώ το έκανα, από μένα πέρασε, απολογούμε γι' αυτό, δεν θα ξαναγίνει ή από αυτό έμαθα». Και υπάρχουν άλλοι άνθρωποι οι οποίοι στην εργασιακό χώρο έχουν την εύκολη λύση και λένε «Δεν ξέρω, το έκανε ο συνάδελφος». Έτσι. Θα πρέπει να είμαστε από αυτούς, θεωρώ, οι οποίοι έχουν αδιαπραγμάτευτες ηθικές αρχές και βγαίνουν μπροστά και αναλαμβάνουν την ευθύνη. Και λέω για την ευθύνη κυρίως για την ανάληψη αυτής όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά. Όταν πάνε καλά, νομίζω είναι πάντα πάρα πολλοί αυτοί οι οποίοι θα πάρουν τα εύσημα. Στα δύσκολα όμως πρέπει να βρεθεί κάποιος και να πει «Από μένα πέρασε αυτό, ήταν δικό μου λάθος». Τώρα, ειδικά στο δικό σας το κομμάτι, είναι πάρα πολύ πιθανό να έχετε αλληλεπίδραση με πάρα πολλά άτομα, εντάξει. Οπότε η ομαδική εργασία σε έναν δομημένο εργασιακό χώρο θεωρώ ότι είναι από τα απαραίτητα προσόντα που πρέπει να έχει κάποιος. Κάποιοι από εσάς είναι πιο πολύ ομαδικοί παίχτες, κάποιοι από εσάς δεν έχουν μάθει να δουλεύουν με άλλους, δουλεύουν καλύτερα μόνοι τους, όμως όταν εγώ βρεθώ σε ένα οργανωμένο χώρο, είτε αυτό είναι εγώ σαν καθηγητής σε ένα ΙΕΚ, σε ένα σχολείο,
σε μία δομή μη τυπικής ή τυπικής εκπαίδευσης, δεν θα πρέπει να αλληλεπιδράσω με συναδέλφους, δεν θα πρέπει να αλληλεπιδράσω με τη διεύθυνση, δεν θα πρέπει να μου γίνει βίωμα αυτό το πράγμα, το να μπορώ να έχω καλές, αξιόπιστες συνεργασίες. Άλλο ένα κομμάτι, το οποίο πάλι μιλάμε όταν έρχονται τα δύσκολα σε μία επιχείρηση, είναι η λεγόμενη επίλυση προβλημάτων. Όταν καλούμαστε στην επιχείρηση που εργαζόμαστε ή θα εργαστούμε στο μέλλον να λύσουμε ένα ζήτημα. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες από εδώ νομίζω το έχετε κάθε μέρα αυτό. Κάθε μέρα όλο και κάτι προκύπτει. Είτε είναι φύσεως λογιστικής όπως είπατε πριν, έτσι, τεχνοκρατικό ζήτημα, είτε είναι πρακτικό ζήτημα πάνω στη δουλειά, είτε είναι οτιδήποτε. Αλλά η επίλυση προβλημάτων πάντα θα πρέπει να μας απασχολεί και πάντα θα πρέπει να δίνω προτεραιότητα και εδώ, σε αυτό το κομμάτι, να μάθετε να κάνετε ιεράρχηση των προτεραιοτήτων. Δηλαδή, όλοι μας καθημερινά έχουμε πάρα πολλά προβλήματα να λύσουμε. Δεν πηγαίνουν τα πράγματα καλά πάντα. Για την ακρίβεια, σπάνια πηγαίνουν όλα απρόσκοπτα και κυλούν ομαλά. Το ζήτημα είναι να μπορούμε να ιεραρχούμε τα προβλήματα πάντα με τη λογική του κατεπήγοντος και πηγαίνουμε σιγά σιγά στα λιγότερο επήγοντα. Είναι λάθος να αναλώνουμε με ένα πρόβλημα το οποίο αυτή τη στιγμή δεν είναι απαραίτητο να λυθεί. Πηγαίνω πρώτα με αυτό το οποίο επηρεάζει σήμερα τη δουλειά μου και πρέπει να είμαι λειτουργικός και από εκεί και πέρα πηγαίνω στα πιο μη σημαντικά, να το πω έτσι. Άλλο κομμάτι είναι η αποφασιστικότητα. Πάλι εδώ έχουμε ένα ζήτημα όταν μπαίνετε σιγά σιγά στην αγορά εργασίας, όταν κάνετε για παράδειγμα πρακτική άσκηση κτλ. Υπάρχει λίγο έλλειμμα σε αυτό το κομμάτι. Είπαμε ότι και αυτό είναι λογικό από μία άποψη όταν δεν υπάρχει εργασιακή εμπειρία μεγάλη, αλλά από εκεί και πέρα δεν υπάρχει εργοδότης, νομίζω θα συμφωνήσετε όσοι έχετε τις δικές σας επιχειρήσεις, που δεν θέλει ένα εργαζόμενο να είναι μαζί του, ο οποίος δεν μπορεί να λαμβάνει αποφάσεις. Ο οποίος παίρνει αποφάσεις, προχωράει, υλοποιεί, ελέγχει, αξιολογεί και στο τέλος κάνει και έναν απολογισμό. Ο απολογισμός, είπαμε, αν είναι θετικός, είναι πολλοί αυτοί που θα καρποθούν τα θετικά. Αν όμως η κίνηση που κάναμε ήταν αρνητική για τον οποιοδήποτε λόγο, πάλι εγώ πρέπει να είμαι παρόν εκεί και να πω ότι το κάναμε, το επιχειρήσαμε, δεν μας βγήκε. Η λογική, η αμερικάνικη, αυτό που ονομάζουν trial and error, δηλαδή δοκιμή και λάθος. Πρέπει να μπορώ να δοκιμάσω για να καταλάβω τι πήγε στραβά. Αν δεν δοκιμάσω, δεν θα μάθω και ποτέ. Okay. Ούτε είμαι υπέρ της απόλυτης τελειομανίας που βλέπω από κάποιους, που είναι δηλαδή προετοιμασία, περνάνε κανένα 2 χρόνια, γίνεται μετά υλοποίηση. Γιατί η αγορά είναι τόσο δυναμική που μπορεί να έχουν γίνει κάποιες αλλαγές τις οποίες εμείς δεν έχουμε λάβει καν υπόψη. Οπότε σήμερα που συζητάμε, δοκιμάζω, προχωράω, παίρνω την απόφαση πριν την πάρει κάποιος άλλος, κάνω την κίνησή μου για να μπω στο χορό. Αν μπω στο χορό, μπω σε μια παρτίδα σκάκι, μπορώ να πάρω το πιόνι, να το μεταφέρω σε άλλο πεδίο. Αν δεν ξεκινήσει όμως αυτή η παρτίδα, δεν θα έχω ποτέ τη δυνατότητα να κάνω τη δική μου κίνηση. Άλλο ένα κομμάτι, το οποίο χτίζεται και αυτό σιγά σιγά με την εμπειρία, είναι το να μπορούμε να εργαστούμε υπό πίεση. Δεν λέω μόνο πίεση χρόνου, μιλάω γενικά για πίεση. Είναι πάρα πολύ εύκολο την πρώτη μέρα, την πρώτη εβδομάδα που θα πάτε για δουλειά, να βγείτε να κάνετε διάλειμμα για τσιγάρο και να ξεσπάσετε σε κλάματα. Έτσι, για ότι... το έχετε κάνει φαντάζομαι, έτσι, αρκετές από εσάς και αρκετοί. Είναι λογικό, είναι μια μορφή και αυτή ξεσπάσματος, μια μορφή αντίδρασης. Δεν είναι λογικό από τη στιγμή που θα βγείτε έξω και θα κλάψετε, να μπείτε στο αυτοκίνητο και να φύγετε. Εντάξει, λογικό είναι να επιστρέψετε πάλι πίσω, να σφίξετε τα δόντια, εφόσον το θέλετε βέβαια, να εργαστείτε εκεί και να πείτε ήταν μια δυσκολία, συνεχίζουμε, προχωράμε. Πάλι αυτά τα οποία λέω εδώ, μιλάω για εργοδότες και για επιχειρήσεις καλές. Εντάξει, δεν μιλάω για επιχειρήσεις και για εργοδότες που μπορεί να γίνονται κάποιες παρανομίες ή να υπάρχει άλλη φύση προβλημάτων, έτσι. Μιλάω τώρα
για κάποιον που είναι τυπικός απέναντί σας και η πίεση και το άγχος έχει να κάνει με τη δουλειά και όχι με κάποια πράγματα τρίτα τα οποία μπορεί εσάς να σας επηρεάσουν, καθώς μπορεί να υπάρχει και αυτό το οποίο δεν το βάζουμε βέβαια σήμερα στο τραπέζι. Ευελιξία, προσαρμοστικότητα. Ένα κομμάτι το οποίο ιδιαίτερα στην Ελλάδα πάσχουμε πάρα πολύ. Σε άλλες χώρες που το ποσοστό ανεργίας είναι πιο χαμηλό και υπάρχουν πολύ περισσότερες επιλογές για εργασία, θεωρείται απόλυτα λογικό κάποιος εργαζόμενος να αλλάζει επιχείρηση ανά 2 με 3 χρόνια. Γιατί αλλάζει επιχείρηση ανά 2 με 3 χρόνια? Για να έχει ένα εσωτερικό κίνητρο και φυσικά για να πάρει μια καλύτερη αμοιβή. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν είναι εύκολο αυτό, γιατί δεν υπάρχει υπερπληθώρα επιχειρήσεων αυτή τη στιγμή που να μπορούν πιθανότατα να υποστηρίξουν οικονομικά κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά, η προσέγγιση που κάνουμε εδώ είναι το να μπορώ να είμαι λειτουργικός, ας είναι και πρώτη μέρα στη δουλειά. Εντάξει, να μπορώ να αλλάξω ένα εργασιακό περιβάλλον και κατευθείαν εγώ να μπορώ να δουλέψω. Να μην θέλω 2, 3, 4, 5 μήνες ή οτιδήποτε για να μπορέσω να προσαρμοστώ. Πάρα πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα για ανθρώπους οι οποίοι είναι εσωστρεφείς. Όσοι από εσάς ειδικά είστε εσωστρεφείς, μπορεί να σας αλλάξουν στη δουλειά παράρτημα μέσα στην ίδια πόλη και να χάσετε την γη κάτω από τα πόδια σας. Να πείτε δεν μπορώ να ανταποκριθώ σε αυτό, είχα μάθει να πηγαίνω εκεί, δεν μπορώ να πάω να μάθω να πηγαίνω αλλού. Εντάξει, οι αλλαγές είναι πάρα πολλές, είπαμε, στο σημερινό εργασιακό βίο. Θα πρέπει να έχουμε εκπαιδεύσει τον εαυτό μας να μπορεί να ανταποκριθεί σε όλες αυτές τις αλλαγές που υπάρχουν, που έρχονται και φυσικά και πού θα έρχονται, γιατί δεν σταματάει αυτό το πράγμα για κανέναν από εμάς. Ένα κομμάτι το οποίο υπάρχει πάντα σαν ζήτημα και είναι η διαπραγμάτευση και η επίλυση συγκρούσεων. Τι λέγαμε πριν, ομαδική δουλειά. Υπάρχει όμως πιθανότητα να υπάρχει ομαδική δουλειά, να εργάζομαι σε ένα χώρο 5 χρόνια και να μην είχα ποτέ διένεξη με κάποιον συνάδελφο? Μικρή πιθανότητα, πολύ μικρή. Με ποιον άλλον θα έχω διένεξη? Με τον εργοδότη μου, με τον εαυτό μου τον ίδιο, μπορεί να έχω. Οπότε θα πρέπει να έχω χτίσει έτσι ένα mindset, μία νοοτροπία που να μπορώ να προχωράω. Και ένα λάθος που βλέπω πάρα πολύ έντονα σε εργασιακό χώρο είναι ότι παίρνουμε πράγματα προσωπικά. Γίνεται μια διαφωνία στη δουλειά και το παίρνω εγώ, το είπε σε μένα γιατί με θεωρεί έτσι, με θεωρεί αλλιώς κτλ. Δεν μπαίνουμε σε τέτοια διαδικασία. Το σωστό είναι να προχωράμε. Όλοι μας δουλεύουμε, όχι για χόμπι, αλλά για να ζήσουμε. Κάποιοι είμαστε και λίγο τυχεροί και η δουλειά είναι και λίγο χόμπι κάποιες φορές. Εντάξει, παρόλα αυτά, το βασικό είναι να προχωράμε, δεν μένω σε προσωπικά ζητήματα, προσωπικές έρηδες, μόνο να χάσετε έχετε. Εντάξει, να κερδίσετε δεν υπάρχει τίποτα, σας το υπογράφω εγώ σήμερα από εδώ. Προχωράμε, κάνουμε τη δουλειά μας, συνεργαζόμαστε στα πλαίσια του εφικτού με όποιον άνθρωπο είχαμε τη διένεξη και αν αυτή η διένεξη φτάνει σε ένα σημείο που δεν προχωράει άλλο, δεν συνεχίζω σε αυτή την εταιρεία. Σίγουρα όμως δεν συντηρώ ένα άρρωστο και τοξικό κλίμα το οποίο καταστρέφει εμένα προσωπικά, το άλλο άτομο το οποίο εμπλέκεται και όσους άλλους φυσικά παρατηρούν όλη αυτή τη διένεξη. Τώρα, πολύ μεγάλη συζήτηση για το ποιο από αυτά είναι το πιο σημαντικό. Εντάξει, φυσικά και δεν υπάρχει απάντηση αυτή τη στιγμή για να σας δώσω εγώ ποια είναι η πιο σημαντική. Εξαρτάται από την δουλειά που κάνει ο καθένας, από τις απαιτήσεις της δουλειάς που υπάρχουν, από το αν εργάζεται μόνος του, από το αν έχει 5 άτομα προσωπικό, αν έχει 20, αν έχει 30, από το πόσο συχνά θέλει να αλλάζει ο ίδιος εργασία. Εντάξει, όλα είναι σημαντικά, εσείς βέβαια αντίστοιχα με το τι θέλετε να κάνετε και ανάλογα με τον εργασιακό χώρο που θα ενταχθείτε, κάνετε μία ιεράρχηση για να δείτε τι από αυτά σας εκφράζει περισσότερο, ποιο έχετε αναπτύξει μέχρι ένα σημείο και ποιο υπολείπεστε και θα πρέπει να αναπτύξετε.
Αυτό είναι το λεγόμενο πλάνο αυτοβελτίωσης, οπότε θα πρέπει όλοι μας να μπούμε σε μια έτσι ενδοσκόπηση και να σκεφτούμε από αυτά τα οποία είδαμε, από αυτό το top 10 των soft skills, των οριζόντιων δεξιοτήτων. Τι από αυτά κατέχω εγώ, ποιο από αυτά νιώθω ότι το έχω, δεν έχω πρόβλημα. Δεν γίνεται να τα έχουμε και τα 10, εντάξει, είναι στατιστικά απίθανο. Αν άλλαζα κάτι από αυτά, αν βελτίωνα κάτι από αυτά, τι θα άλλαζε στις εργασιακές, παύλα επιχειρηματικές αποφάσεις στη ζωή μου? Θα βελτιωνόταν κάποια πράγματα σε σχέση με τις επιλογές που έχω κάνει στο παρελθόν, κάνω σήμερα και αυτές που θα κάνω στο μέλλον? Τι μπορώ να κάνω αυτή τη στιγμή για να βελτιώσω αυτές τις δεξιότητες? Κάποιοι τρόποι λοιπόν είναι το να μπορούμε να παρατηρούμε. Ένα κομμάτι της συναισθηματικής νοημοσύνης που είπαμε είναι και η παρατήρηση ανθρώπων. Δηλαδή όλοι σας μπορεί να έχετε δει σε εργασιακό χώρο, σε μια δομή μη τυπικής εκπαίδευσης όπως η ΕΚ ή οτιδήποτε, μπορεί να έχετε δει ανθρώπους που θεωρείτε ότι αυτά τα χαρακτηριστικά τα έχουν. Παρατηρήστε τους, πώς κινούνται, πώς συμπεριφέρονται, τι μπορείτε να πάρετε από αυτούς. Ποτέ δεν μιλάμε για αντιγραφή ενός ανθρώπου, μιλάμε απλά για παρατήρηση και έναν ωραίο τρόπο για να μπορώ να πάρω πράγματα από αυτόν. Ανάληψη ευθυνών. Δεν γίνεται να εξελιχθώ, δεν γίνεται να κάνω πράγματα αν δεν αναλάβω περισσότερα πράγματα. Εντάξει, πρέπει να αναλάβω ευθύνες, να αναλάβω πράγματα για να βελτιωθώ. Τι εννοούμε διαβίου μάθηση, το επόμενο bullet. Πάει η εποχή η οποία έπαιρνε ένας άνθρωπος ένα πτυχίο και πιθανότατα το έκανε σε όλη του τη ζωή και έπαιρνε και σύνταξη από αυτό. Δεν είμαστε ίσως τόσο τυχεροί όσο άλλες γενιές, εντάξει. Εμείς πρέπει να εξελισσόμαστε συνεχώς, να μαθαίνουμε πράγματα, να βελτιωνόμαστε είτε στη δουλειά μας, στο αντικείμενό μας, με ένα σεμινάριο, με οτιδήποτε άλλο, είτε να μαθαίνουμε και κάτι άλλο παράλληλα, εντάξει. Γενικότερα να μπορώ να έχω μια κουλτούρα, παρά το ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια χώρα η οποία προσφέρει αυτές τις ευκαιρίες που προσφέρει τέλος πάντων, θα πρέπει να υπάρχει μια κουλτούρα ότι πάμε για το καλύτερο, προχωράμε για το καλύτερο, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει το καλύτερο αν δεν πιστέψω εγώ για μένα ότι θα έρθει το καλύτερο, Δεν υπάρχουν τρίτες δυνάμεις οι οποίες θα με πάρουν και θα με εξυψώσουν για να πετύχω εγώ τους στόχους μου. Πρέπει εγώ ο ίδιος να μπω στη διαδικασία να το πιστέψω και θα πρέπει να ανοίξετε γενικά τον κύκλο σας. Να δείτε και ανθρώπους με ένα διαφορετικό background, ακαδημαϊκό, επαγγελματικό, διαφορά στην οτροπία και να μπορέσετε από αυτούς να πάρετε τα θετικά στοιχεία. Παρατηρώ, παίρνω θετικά στοιχεία, βλέπω πού υπολείπομαι και προσπαθώ αντίστοιχα να βελτιωθώ. Να δούμε και μία έννοια που είναι η ζώνη της ασφάλειας, η ζώνη της άνεσης, σιγά σιγά. Να σας εξηγήσω λίγο τι σημαίνει αυτό και πώς αυτό το σχηματάκι που θα δούμε τώρα μπορείτε εσείς να το εκμεταλλευτείτε και να κάνετε πράγματα. Το μπλε πλαίσιο που βλέπετε είναι η ζώνη της άνεσης, της ασφάλειας. Τι σημαίνει ζώνη ασφάλειας και άνεσης? Είναι η καθημερινότητά σας. Είναι το να κάνετε κάθε μέρα τα ίδια συγκεκριμένα πράγματα, είτε αυτό είναι η δουλειά σας, είτε είναι να πηγαίνετε στο ΙΕΚ, στο πανεπιστήμιο ή οτιδήποτε. Όταν θα έρθει η ώρα που θα έρθει κάποια πρόταση άλλη για μια νέα εργασία, για να κάνετε ένα επαγγελματικό βήμα, να ανοίξετε κάτι δικό σας, ένα είναι βέβαιο, θα πάτε στη ζώνη του φόβου. Η ζώνη του φόβου που έρχεται αμέσως μετά, τι χαρακτηριστικά έχει? Βρίσκετε δικαιολογίες, ακούτε αρνητικές απόψεις από άλλους, δεν έχετε αυτοπεποίθηση, εντάξει. Το ζήτημα εδώ είναι ένα, να προχωράτε μπροστά. Όταν θα έρθει αυτή η ζώνη του φόβου, που είναι η πρώτη μέρα στη δουλειά για κάποιον, η πρώτη εβδομάδα για άλλον, ο πρώτος μήνας για άλλον, μπορεί να είναι και ο πρώτος χρόνος για κάποιον άνθρωπο, εντάξει, που είναι λίγο αργός όσον αφορά την προσαρμογή. Θα πρέπει να προχωρήσετε μπροστά και να μην γυρίσετε πίσω. Γιατί το πίσω θα σας γυρίσει πάλι στην πρώτερη κατάσταση η οποία επαγγελματικά δεν σας εξελίσσει.
Αν προχωρήσετε λοιπόν μπροστά και δεν προχωρήσετε πίσω, θα πάτε στη ζώνη πλέον της μάθησης, στο learning zone, που είναι το πράσινο πλαίσιο που βλέπετε. Τι χαρακτηριστικά έχει αυτή η ζώνη? Έρχεστε αντιμέτωποι πλέον με τις προκλήσεις της εργασίας σας. Μεγαλώνει η ζώνη της άνεσης, της ασφάλειας που λέμε. Αρχίζετε να μαθαίνετε νέες δεξιότητες. Αρχίζετε με λίγα λόγια να πατάτε στα πόδια σας. Οπότε αυτός σκοπός είναι να προχωρήσουμε και εδώ και προχωράμε στη ζώνη της ανάπτυξης. Τι χαρακτηριστικά έχει η ζώνη της ανάπτυξης? Αρχίζετε πιθανότατα να ζείτε το όνειρό σας, αυτό το οποίο θέλατε να κάνετε τη δικιά σας επιχείρηση, να εργαστείτε στον κλάδο ή ό,τι άλλο θέλει ο καθένας. Αρχίζετε να βρίσκετε σκοπό στην καθημερινότητα, δεν νιώθετε βαλτωμένοι σε μια πρώτερη κατάσταση η οποία κυρίως σας έριχνε ψυχολογικά, κάνετε πράγματα, βάζετε νέους στόχους, αποκτάτε δεξιότητες και πράγματα που πιο πριν το θεωρούσατε πάρα πολύ δύσκολο και συνεχώς μεγαλώνει η ζώνη της άνεσης και της ασφάλειας. Δηλαδή κάτι το οποίο λέμε είναι ότι αν μένετε προσκολλημένοι στο comfort zone, που λέμε τη ζώνη αυτή της ασφάλειας της άνεσης, χάνετε όλο το παιχνίδι. Δηλαδή να το πούμε ότι η μπάλα παίζεται στο μεγάλο γήπεδο, εντάξει, αλλά θα πρέπει να πάτε σε αυτό. Δεν γίνεται να θέλετε να έχετε μια καθημερινότητα βαρετή, χωρίς άγχη, χωρίς ρίσκα, χωρίς να παίρνετε τον εαυτό σας και να τον ρίχνετε να κολυμπήσει στα βαθιά και να μπορείτε παράλληλα να εξελίσσεστε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα παράλληλα, εντάξει. Θα πρέπει να πάτε στα βαθιά, να πάρετε πρωτοβουλίες και να δείτε πώς παίζετε όλο το παιχνίδι. Η στιγμή δηλαδή που θα εξελιχθείτε και θα εξελιχθούμε όλοι μαζί επαγγελματικά, είναι η στιγμή που καταλαβαίνω ότι δεν θέλω να μείνω στάσιμος. Η στιγμή που εγώ θέλω να προχωρήσω μπροστά. Είτε αυτό λέγεται διαβίου μάθηση, είτε αυτό λέγεται νέα επαγγελματικά βήματα. Το μόνο βέβαιο είναι ότι οι σύγχρονες επιχειρήσεις θέλουν ανθρώπους που εξελίσσονται, θέλουν ανθρώπους που πηγαίνουν μπροστά και φυσικά εσείς είστε αυτοί οι άνθρωποι και αυτοί οι άνθρωποι μπορούν όποτε θέλουν να κάνουν το δικό τους επαγγελματικό βήμα και να προχωρήσουν αντίστοιχα μπροστά και να πατήσουν στα πόδια τους. Αέναη κίνηση λοιπόν, μη μένετε στάσιμοι, μη ψάχνουμε δικαιολογίες, προχωράμε μπροστά και ο καθένας πετυχαίνει το καλύτερο για τον εαυτό του. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή.